Κυρία Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. Αποτελεί για μένα ιδιαίτερη χαρά η παρουσία μου στα εγγένεια της πρώτης αθλητικής κλαδικής έκθεσης για τον αθλητισμό, καθώς με αυτόν τον τρόπο επιβεβαιώνει την εδραιωμένη πεποίθηση για τη δυναμική, τις προοπτικές και τις δυνατότητες που υπάρχουν ανάπτυξης του ελληνικού αθλητισμού. Ένα περιδιάβασμα στον οδηγό της έκθεσης οδηγεί στο αβίαστο συμπέρασμα ότι ο ελληνικός παραγωγικός τομέας έχει την ικανότητα να εκπλήσει ευχάριστα. Μια σειρά από υπηρεσίες και προϊόντα παρέχουν στον επισκέπτη, τον αθλητή, τον αθλούμενο, τον φίλαθλο τη δυνατότητα να αποκτήσει πλήρη εποπτεία για το αθλητικό γίγνεσθε, να ενημερωθεί για τις εξελίξεις και εν τέλει να αποκτήσει τα κατάλληλα εφόδια για να επιδοθεί στο αγαπημένο του άθλημα. Από την άλλη πλευρά, επιδίωξη και θεσμική υποχρέωση της κυβέρνησης συνεργασίας είναι να υπερασπιστεί και να παρέχει τις κατάλληλες συνθήκες για πλήρη και ευχερή πρόσβαση στα αθλητικά δρόμενα σε όλη την Ελλάδα, σε όλους τους αγωνιστικούς χώρους. Σε αυτή την κατεύθυνση εργαζόμαστε συστηματικά με μια σειρά από νομοθετικά, διοικητικά και οικονομικά μέτρα για την αναβάθμιση του ελληνικού αθλητισμού. Αγωνιζόμαστε καθημερινά για να προάγεται η νομιμότητα, η διαφάνεια, η χρηστή διοίκηση, η υπεράσπιση του δημόσιου αθλητικού συμφέροντος υπέρ της κοινωνίας και πάνω απ' όλα υπέρ της ελληνικής νεολαίας. Καταβάλουμε κάθε προσπάθεια με συγκεκριμένες ενέργειες και πρωτοβουλίες τόσο στο εξωτερικό όσο και στο εξωτερικό στα διεθνή φόρα για να αναστραφεί το κλίμα που υπάρχει για τομείς του αθλητισμού που χαρακτηρίζονται δυστυχώς από διαφθορά, μεροληψία και κακοδιαχείριση. Επιχειρούμε για πρώτη φορά και πετυχαίνουμε να υπερδιπλασιάζοντας τα διαθέσιμα κονδύλια να ενισχύσουμε δραστικά το μαζικό αθλητισμό ώστε κάθε πολίτης να έχει πρόσβαση σε ένα διαφορετικό υγιή τρόπο ζωής. Αναμορφώνουμε διαρκώς τους προϋπολογισμούς μας για να στηρίξουμε τα εθνικά κέντρα, ενώ παράλληλα στηρίζουμε μέσω του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων μικρές, χρηστικές για τον πολίτη αθλητικές εγκαταστάσεις σε όλη την Ελλάδα. Γενικότερα, ενισχύουμε κάθε νησίδα της αθλητικής ζωής που προσφέρει στην ελληνική κοινωνία, με σεβασμό πάντοτε στα χρήματα του φορολογούμενου πολίτη, με οικονομίες και με καταστολή αυτού του φαινομένου που τρώει εδώ και χρόνια τις άρκες της ελληνικής κοινωνίας και της ελληνικής οικονομίας, της διαφθοράς και της διαπλοκής. Γιατί υπάρχει, κυρίες και κύριοι, και ο άλλος αθλητισμός, της αλληλεγγύης, της ανιδιοτέλειας, της προσφοράς, της ευαισθησίας. Υπάρχει ο αθλητισμός, όπου ο άνθρωπος διασκεδάζει, ψυχαγωγείται, επιδιώκει τη νίκη, αλλά αντιμετωπίζει μεγαλόψυχα την ήττα, καθώς αυτή είναι το κίνητρο αλλά και το καύσιμο για να βελτιωθεί, να υπερβεί τα προσωπικά του όρια. Υπάρχει ο αθλητισμός, που είναι μάθημα ζωής, πίστης, επιμονής. Υπάρχει ο αθλητισμός που συγκινεί, ενώνει και μας κάνει περήφανους. Ο αθλητισμός που πλάθει τα όνειρα των παιδιών και κινητοποιεί την φαντασία όλων μας. Αυτός είναι ο αθλητισμός που θέλουμε. Για να γίνει ωστόσο πραγματικότητα, θέλουμε τη συμμετοχή όλων των πολιτών. Θέλουμε την υποστήριξη και την καλόπιστη κριτική. Θέλουμε κάθε πολίτης, και αυτή είναι η κεντρική πίστη του Υπουργείου, να μπει στον αγώνα. Στον αγώνα για έναν καλύτερο αθλητισμό, για μια καλύτερη κοινωνία, για ένα καλύτερο μέλλον. Θέλω να τονίσω αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι σε ένα ιδιαίτερα ευχάριστο γεγονός.
ιδιαίτερα ευχάριστο για την αθλητική οικογένεια και την πόλη της Θεσσαλονίκης, ότι πυκνά είναι τα μαύρα σύννεφα που μαζεύονται αυτές τις μέρες πάνω από τον επαγγελματικό αθλητισμό. Και θέλω να δηλώσω ότι αν η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία δεν πάρει άμεσα τώρα εκείνα τα μέτρα που θα πιστοποιούν ότι το καθεστώς της αδιαφάνειας, της ύψης και της διαφθοράς, της αναξιοπιστίας και της καχυποψίας θα λάβει τέλος, τότε είναι πάρα πολύ πιθανό τις επόμενες μέρες η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία να αποβληθεί από τις διεθνείς ομοσπονδίες. Χρέος της ελληνικής κυβέρνησης είναι, αν συμβεί κάτι το οποίο δεν το θέλουμε, δεν το επιδιώκουμε. Εμείς θέλουμε να γίνει όλη αυτή η διαδικασία εν κινήσει, χωρίς να υπάρξει το παραμικρό πρόβλημα. Τότε η ελληνική κυβέρνηση θα κάνει αυτά που πρέπει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα για να αποκατασταθεί το κύρος της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας και η αξιοπιστία της στο σύνολο των Ελλήνων πολιτών. Πάνω απ' όλα έχει τεθεί ο στόχος από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα και από την κυβέρνηση το σπάσιμο αυτής της κατάστασης που φύρει όχι μόνο το άθλημα αλλά την πλειοψηφία των Ελλήνων φιλάθλων. Το ποδόσφαιρο θα επανέλθει σε μια κανονικότητα αξιοπιστίας μέσω του εκδημοκρατισμού και μέσω του σπασίματος αυτού του φαύλου κύκλου της διαφθοράς και της διαπλοκής. Φαινόμενα τα οποία συναντήσαμε και παρακολουθήσαμε τα τελευταία χρόνια που προσβάλλουν το ίδιο το αθλητικό γεγονός θα λάβουν τέλος. Ας το ξέρουν όλοι πολύ καλά ότι η κυβέρνηση σε θέματα ηθικής τάξης δεν κάνει βήμα πίσω. Κυρία Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, εύχομαι καλή επιτυχία στην έκθεση, ελπίζοντας να αποκτήσει σταθερή περιοδικότητα ώστε να αποτελέσει πόλο έλξης στο αθλητικό κοινό, όχι μόνο της Ελλάδας αλλά και της ευρύτερης περιοχής, όσο το δυνατόν σε μεγαλύτερη εμβέλεια. Να γίνει σημείο αναφοράς, σημείο προοπτικής και πηξίδα στο ταξίδι για την υπέρβαση των δυσχεριών που όλοι επιθυμούμε να ξεπεράσουμε και θα τα καταφέρουμε. Να είσαστε όλοι καλά. Καλή επιτυχία στην έκθεση και καλή συνέχεια.